Καλησπέρα. Θα ήθελα να πω, να τα ακούσουν όλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Κόκαλη. Και ο λόγος είναι ένας και δεν τον ξέρετε. Είχα ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και με βοήθησε χωρίς να πει ποιος, πού και τι. Ήταν ο μόνος που με στήριξε και οικονομικά και ηθικά. Αυτά τα ξέρετε ότι γίνονται? Τα ξέρουμε, φίλε μου, ότι γίνονται, αλλά... Είναι ο μόνος που με βοήθησε. Είχα σοβαρό πρόβλημα υγείας, δεν περπάταγα καθόλου. Ήταν ο μόνος που με βοήθησε. Τώρα είμαι μια χαρά. Μπράβο, αγόρι μου. Είμαι μια χαρά. Ο μόνος λόγος με έστειλε με δικά του έξοδα στην Αγγλία. Με δικά του έξοδα. Εντάξει. Κανείς άλλος δεν ασχολήθηκε μαζί μου. Όταν λέμε κανείς, είμαι παλιός αθλητής. Εντάξει, τώρα δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Δόξα τω Θεώ να λες. Αυτό είναι το σημαντικό. Θέλω να τον ευχαριστήσω, αλλά δεν ακούω, παιδιά, να τον ευχαριστείτε κι εσείς. Δόξα τω Θεώ, εμείς καλά είμαστε, δεν έχουμε πάρει τίποτα ακόμα. Όχι για τέτοιο θέμα. Μα να σου πω κάτι, το πολύ το κύριε Λέσιο, το βαριέται και ο παπάς. Όπως ακριβώς στην περίπτωσή σου δεν απέτησε τίποτα, ούτε άφησε να διαρρεύσει έστω καν, έτσι δεν θέλει και γενικότερα ο πρόεδρος. Ας πω και τι ακριβώς είχα. Είναι γνωστό, μπορεί να το ξέρετε, το έχετε ακούσει κιόλας. Σίγουρα να το ξέρετε, γιατί είχε γίνει γνωστό. Είχα γαμίσει τη μάνα του Τάκη. Το ήξερα, φιλαράκο. Τέλος πάντων. Τελικά δεν έγινε καλά εκεί στην Αγγλία που πήγε. Δεν τρέχει τίποτα. Έμπλεξε με τους άλλους. Τάκη μου εκεί στην Αγγλία που πήγε, έμπλεξε με τους άλλους τους γιατρούς και λέει τι έγινε εδώ, ομοειδεάτες. Δεν τρέχει τίποτα. Να ξέρεις όμως ότι στη ζωή όλα είναι μια ρόδα. Και αν ήσουν αρσενικός και είχες τα φρύδια που δεν τα έχεις, θα μπορούσες να με βρεις και να μου τα έλεγες από κοντά.